άνθρωποι με ειδικές ανάγκες να έχουν δικαιώματα, δικαιώματα στις θάλασσες. Δεν έχουμε. Έχει μόνο η πόλη Χρυσοχούς. Και νομίζω τελευταίως παρουσιάστηκε και κάτι άλλο, έναν άλλο δάπεδο ξύλινο στην περιοχή της Λάρνακας, που αυτό και μόνο σας λέω ότι στην Ευρώπη υπάρχουν στην κάπου 40 εκατομμύρια άνθρωποι με ειδικές ανάγκες και οι οποίοι συνοδεύονται με άλλα 30 με 40 εκατομμύρια συνοδούς. Ποτέ δεν δουλέψαμε για αυτούς τους ανθρώπους, που αυτοί οι άνθρωποι βαστούν και λεφτά και μπορούν να αναπτύξουν μια ποιοτική τουριστική οικονομική ανάπτυξη της χώρας μας. Δεν είναι ανάγκη να δημιουργήσουμε τα ξενοδοχεία από ειδικούς ανθρώπους με ειδικές ανάγκες, αλλά είναι ειδικά ξενοδοχεία τούτα, τα οποία πρέπει να κατασκευούν με σωστές προδιαγραφές. Έχω παρακολουθήσει ένα σεμινάριο στην Ισπανία, το οποίο μιλούσε πολύ καθαρά πόσο είναι το ωφέλιμο. Η Μαγιόρκα δεν κλείνει τον χειμώνα. Είναι γεμάτη και από αυτούς. Άρα λειτουργούμε ακόμα σε λαθασμένες ταχύτητες στον τουρισμό, και αυτό είναι το φόρισμα το οποίο καταλήγω να σας πω. Υπάρχει το προϊόν, πρέπει να το κρατήσουμε ζωντανό. Όχι να το κλείουμε διότι σταματούν οι πτήσεις. Οι πτήσεις μπορεί να ανοίξουν και το χειμώνα. Αυτή τη στιγμή παρουσιάσω πράγματι προϊόν προς κατανάλωση για να εισπράξω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είδαμε όμως έτσι και άλλες ερωτήσεις. Θα εισηγούμε εγώ να φυλάξει το λέξη δικαιώματα. Έχουν δικαιώματα. Έχουν δικαιώματα. Έχουν... Και βάζεις τα με ευρωπαϊκούς κανονισμούς δικαιώματα. Δικαιώματα, αλλά έχουν τα μέσα. Ναι, αλλά ακριβώς. Ότι εγώ πρέπει να σου τα δώσω τα δικαιώματα και δεν του τα δίδω. Εγώ άκουγα τον πρόεδρο των ανθρώπων με ειδικές ανάγκες, τον Νικολαίδη, πως ο έντονος ήταν σε μια διάλεξη με την Αθηνά, τη Βιολάρη, σε ένα interview, πόσο λυπημένος μιλούσε ότι δεν τους δώσαμε. Ειδικά τους ντόπιους πρώτα, όχι τους ξένους. Που σας λέω πόσο ποσοστό ανθρώπων υπάρχουν στην Ευρώπη. Ναι, θέλουμε υποδομές. Όχι δικαιώματα. Καλά, οι φράσεις μπορεί να γραφτεί γιατί σου λέω αλλά σας λέω ότι ο ανθρώπος με ειδικές ανάγκες έχει ανάγκη τη θάλασσα. Διότι η θάλασσα του προσφέρει εκπαίδευση και γυμναστική. Δηλαδή το ζωντανεύει στις κινήσεις του. Έχει παραπάνω από εμάς. Ναι, διότι έχει την άνοση και εκείνη εκεί που τη θέλει. Αλλά δεν μπορεί. Ένας πολύ καλός επιχειρηματίας είναι στην πόλη Χρυσοχούς. Είχε ένα hotel apartment το οποίο το διαρρύθμισε, εγόρασε ένα αυτοκίνητο van το οποίο το διαρρύθμισε, βάλει τους μέσα στο τρόλι, το τρόλι μπαίνει στο αυτοκίνητο, τους βαώνει, τους σφίγγει κάτω, τους παίρνει και είναι καθυσιασμένοι. Εγώ έχω πάει και τον επισκέφτηκα. Ο άνθρωπος καμιά ξέρω και δουλειά, δεν κυρία ξένια. Γνωρίζετε ότι, να συνεχίσω το γνωρίζετε ότι, υπάρχουν στη Γερμανία τουριστικοί agents, που είναι μόνο για αυτούς. Και στην Ελλάδα έχουν κάνει, στην Κέρκυρα έχω δει έναν ξενοδοχείο που είναι μόνο για... Μάλιστα. Και είναι μια... εργάζονται πάρα πολύ καλά. Και διότι υπάρχει συνεχής σε κράτηση, όπως και αυτός στην πόλη Χρυσοχούς. Εγώ έχω εργαστεί με ένα γραφείο από την Ολλανδία, όταν είχα τουριστικό γραφείο. Ο άνθρωπος και ήταν μου είπε, λέει μου το λεωφορείο σου ήταν καλό. Είναι βραδικό λεωφορείο, ο οποίος είναι αμόχωστο, ο φίλος μου ο Κωνσταντής, αλλά λέει μου το ξενοδοχείο που μας επήρες, λέει μου δεν ήταν τόσο σωστό, λέει μου, οι ανθρώπους. Γιατί παίρνα, αυτοί οι άνθρωποι έχει περίπτωση που είναι πάνω στο αμαξάκι, το κουκάθισμα, και κάνουν ντουζ. Δεν μπορεί να σηκωθούν. Μέσα στο πρέπει να τους κουντήσεις μέσα στο ντουζ και να κάνουν ντουζ όπως κάθονται. Μόνο την ώρα που κοιμούνται τους πιάνουν και τους βάζουν στο κρεβάτι. Μέχρι και αυτόν τον ντουζ κάνουν πάνω με το αμαξάκι, το τροκουκάθισμα. Αλλά είναι μια υπηρεσία η οποία θέλει ευαισθησία πολύ, θέλει σεβασμό και θέλει και καταρτισμένο προσωπικό. Αν καταφέρουμε όμως και φέρουμε κάποιον αριθμό, η χώρα μας πράγματι μπορεί να καθιερωθεί ακόμα πιο επαγγελματικά στον τουρισμό όλων των ειδικοτήτων. Το ερώτημα μου εμένα, αν μπορώ. Το ερώτημα μου είναι, τούτο είναι θέμα της πολιτείας ή κάποιου επενδυτή. Είναι θέμα. Είναι θέμα και της τουριστικής πολιτικής του κράτους, το οποίο το ανέφερε ο κύριος Βάγκη, μπορείτε να με διορθώσει. Το ανέφερε ο ΚΟΤ κάποτε και το εισηγεί του ο ΚΟΤ. Ελάτε κύριοι ξενοδόχοι, κάμετε. Ο Αρίστοτη Δεροφρός, ο Θόδωρος, ο Αριστοδήμου, με πλησίασε. Και μάλιστα μου είχε πει ότι έχει μια περιοχή που είσαι στην Αναρίτα, κάπου. Και λέει μου, ρε Μιχάλη, θέλω να λίγο να πεις τι πρέπει να κάνω, τι πρέπει να περιέχει τον το ξενοδοχείο. Του έστειλα, νομίζω κάπου 52 σημεία. Ως άνθρωπος ακόμα είσαι και ειδικό θυμό δικαστήριο τότε με τα κόπεδα του, έκοψε λίγο τις ταχύτητες του ανθρώπου, διότι χάσε και λίγο την όρεξή του. Αλλά σας λέω ότι διαφέρθηκε εκείνος. Διότι έχει και το νόου και το καυτή. Τι είναι κύριε Παγιάτα.